Γνωστό ότι οι γονείς σου χώρισαν όταν εσύ ήσουν σε νεαρή ηλικία. Όταν ήμουν 11 χρονών. Πώς το διαχειρίζεται ένα παιδί 11 ετών αυτό, σε επηρέασε κάπου? Κοίτα, λογικά ίσως και να με επηρέασε, αλλά όσο το σκέφτομαι όχι. Αλλά λογικά σε κανένα παιδί νομίζω ότι δεν μπορεί να περάσει αυτό απαρατήρητο. Αλλά όσο πιάνω τον εαυτό μου, επειδή θυμάμαι, ήμουν 11 χρονών και θυμάμαι εκείνη την περίοδο και εκείνη την εποχή, μέχρι και τώρα είμαι και λίγο σαν λογικός άνθρωπος εγώ, ένα περίεργο πράγμα. Τα βάζω όλα σε μία... Και ήμουν 11 χρονών και ας πούμε γύρισα και είπα στη μητέρα μου όταν ήταν εκείνη η περίοδος ότι μην ανησυχείς μαμά, μπορείς και μόνη σου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ήμουν λες και ήμουν ένα παιδί... Και φίλες. Τα συζητούσαν. Φίλες, αλλά... Όριμο για την ηλικία του. Ναι, πιο πολύ επηρέασε νομίζω τα αδέρφια μου ο χωρισμός. Αν σου γινόταν πρόταση να παρουσιάσεις τη δική σου εκπομπή, τι θεματολόγια, τι είδους εκπομπή θα σε ενδιαφέρει να κάνεις? Δεν ξέρω, με έχουν ερωτήσει πολλές φορές γι' αυτό και μου έχουν γίνει αρκετές προτάσεις, μπορώ να πω, πάνω στην παρουσίαση. Η αλήθεια είναι λοιπόν ότι με φλερτάρει η παρουσίαση. Απλά επειδή δεν είμαι παρουσιάστρια και είμαι ηθοποιός και αν είναι να πάρω μια απόφαση να κάνω κάτι τέτοιο. Και η Ντορέτα Παπαδημητρίου όμως είναι ηθοποιός. Ναι, αλλά και η Ντορέτα είναι ηθοποιός, αλλά και η Ντορέτα είναι χρόνια σε αυτό το χώρο. Δεν το έκανε κατευθείαν. Κατάλαβες. Της δόθηκε η κατάλληλη στιγμή, το κατάλληλο χρόνο αν θέλεις, να κάνει πραγματικά κάτι πάρα πολύ καλό. Που σημαίνει ότι κι εγώ αν είναι να μπω σε μια τέτοια διαδικασία θα πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Δεν θα είναι απλά για να είναι, για να πω ότι το έκανα, δεν θα είναι απλά να είναι για να πω ότι κάθομαι σε ένα καναπέ και κάνω παρουσίαση. Θα πρέπει να είναι κάτι καλό, δυνατό, να με αντιπροσωπεύει, για να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Έχεις σκεφτεί ποτέ κόνσεπτ εκπομπής που θα σε ενδιέφερε ή να παρουσιάσεις κάποια εκπομπή με τον Γιάννη? Όχι, δεν έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν είναι στόχος μου. Στόχοι μου, έχω άλλους στόχους. Μου είχε ζητήσει, θέλω να δω το Ρουαμάτ. Της λέω, αγάπη μου, δεν είναι για σένα το Ρουαμάτ, δεν υπάρχει περίπτωση να το δεις. Μου λέει, μα αφού μαμά θέλω να σε δω. Της λέω, δεν γίνεται να το δεις, γιατί είσαι ακόμα μικρή, είναι ιστορίες, δεν είναι για... Της λέω, δεν είναι για σένα. Προς το παρόν το αποφεύγω έξω. Είναι 7 χρονών καταρχάς. Και μπορεί να γνωρίζει τι δουλειά κάνουμε, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί ακόμα να διαχειριστεί το γεγονός ότι εμένα μπορεί να με δει να φιλιέμαι με τον συμπρωταγωνιστή μου. Δηλαδή, και δεν θέλω σε αυτή τη μικρή ηλικία να το βιώσει ακόμα. Οπότε προς το παρόν το προστατεύω. Θα έμπαινε στη διαδικασία να υιοθετήσει ένα παιδάκι? Κοίτα, αν ήθελα ένα παιδί, θα έμπαινα στη διαδικασία να κάνω ένα παιδί. Αν δεν μπορούσα, εννοείται ότι θα υιοθετούσα. Ξέρεις, είναι πώς θα το δει ο καθένας. Είναι μεγάλο πράγμα να υιοθετήσει. Εσύ δηλαδή θεωρείς ότι ένα παιδί πρέπει να το υιοθετούν άνθρωποι που δεν μπορούν να κάνουν παιδί? Όχι. Είναι μεγάλο πράγμα και είναι μεγάλη απόφαση. Και είναι σοβαρή υπόθεση. Συνήθως υιοθετούν παιδιά άνθρωποι, συνήθως έτσι, που δεν έχουν τη δυνατότητα να έχουν ένα παιδάκι. Έχουν υπάρξει δημοσιεύματα έτσι που να την έχουν θίξει και να σε έχουν στεναχωρήσει? Ναι, γενικά δεν δέχομαι και δεν ανέχομαι να λένε τίποτα για την οικογένειά μου. Δεν κάνω οποιοδήποτε για το παιδί μου, για τον άντρα μου, για την ίδια μου την οικογένεια, για τη μητέρα μου, για τον πατέρα. Δεν το δέχομαι. Έχει υπάρξει κάτι χαρακτηριστικά? Για το παιδί κάποια στιγμή, ένα κείμενο τέλος πάντων που πήγαμε στα δικαστήρια μας με τον Γιάννη. Και? Τι και? Βγάλατε άκρη? Βγάλαμε άκρη, το κερδίσαμε. Σε στεναχώρησε η κριτική της fashion blogger από τα καλημερούδια? Όχι, δεν με στεναχώρησε. Καθόλου. Θεωρείς ότι στην τηλεόραση πρέπει να γίνεται τόσο σκληρή κριτική? Σκληρή. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να γίνεται με αυτό το ύφος. Ναι. Με αυτόν τον τρόπο. Θεωρείς ότι είχε ύφος, έτσι? Θεωρώ ότι ναι, έχει. Ξέρεις τι, έχουμε μπερδέψει λίγο την ευγένεια και την παιδεία και τη δημοκρατία λόγου ξέρεις, με το λέω ότι θέλω. Πρόσφατα σε απολαύσαμε και σε μία φωτογράφηση που έγινε στο περιοδικό για το σώμα. Ναι, αγαπήσουμε το σώμα μας. Ναι. Χωρίς ρετούς. Ναι. Θεωρείς ότι ήταν αυτό και μια δική σου απάντηση σε όλους αυτούς που σου άσκησαν αρνητική κριτική για το σώμα? Και σε βλέπω... Καταρχάς, η κριτική δεν έγινε για το σώμα. Για τα πόδια. Έγινε για τις γάμπες, πιο συγκεκριμένα. Ναι, δηλαδή δεν έγινε, γιατί είδα και κάπου που γράφανε για
κιλά και δεν ήταν ακριβώς έτσι, αλλά τέλος πάντων, και ξέρει, για να μην φάμε και την κοπέλα που έκανε και το σχόλιο. Αλλά παρόλα αυτά, δεν έχω να δώσω απάντηση σε κανέναν. Ό,τι είχα να απαντήσω, το απάντησα εκείνη την περίοδο. Αυτό έγινε πολύ πιο μετά. Με πήρε το περιοδικό, μου έκανε την πρόταση. Λέω ναι, βεβαίως. Δεν έχω τίποτα να αποδείξω σε κανέναν. Και δεν έχω να αποδείξω όταν έχει να κάνει με εμφάνιση. Που σημαίνει να αποδείξω γιατί έχω καστανά μαλλιά και δεν έχω ξανθά. Γιατί να αποδείξω γιατί μπορεί να έχω στήθος ενώ κάποια άλλη γυναίκα μπορεί να μην έχει. Τι να αποδείξω. Είναι κουτό, είναι χαζό, είναι ανούσιο, είναι άσχημο κιόλας, όχι για μένα. Είναι άσχημο γενικά. Γιατί να κρίνω και να κατακρίνω τον οποιοδήποτε, αν είναι διαφορετικός από μένα.